Θα ξεκινήσω με εσάς, κύριε Νίκο Νικολόπουλε. Είσαστε ο CEO της Ten-Tech, του κατασκευαστικού βραχίωνα της Ten Brinke. Και θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για την επιλογή σας να ασχοληθείτε με τα data centers. Τα data centers είναι ένα hot topic αυτή τη στιγμή στο κομμάτι των κατασκευών και του real estate. Και πείτε μας λιγάκι δύο λόγια γιατί επιλέξατε να ασχοληθείτε με αυτόν τον τομέα. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Συγχαρητήρια για την διοργάνωση. Πράγματι, τα data centers, τα κέντρα δεδομένων, είναι ένα νέο κεφάλαιο στην χώρα, τόσο για τους επενδυτές, όσο και τους κατασκευαστές και τους developers. Εμείς στην Ten-Tech ήδη ασχολούμαστε με την κατασκευή ενός κέντρου δεδομένων. Η απόφαση αυτή του να ασχοληθούμε με τα κέντρα δεδομένων ελήφθη πριν από μερικά χρόνια ως στρατηγική απόφαση του ομίλου της Ten Brinke. Είδαμε πώς κινείται η παγκόσμια αγορά, σταθμίσαμε τα δεδομένα της χώρας και διερευνήσαμε το χώρο. Ως αποτέλεσμα, σήμερα η Ten-Tech, ο κατασκευαστικός βραχίωνας της Ten Brinke, κατασκευάζει ένα κέντρο δεδομένων και βρισκόμαστε σε συζητήσεις για 4 ακόμη κέντρα δεδομένων. Αν πραγματικά τα κέντρα δεδομένων είναι το νέο μεγάλο best thing της χώρας, είναι ένα ερώτημα. Και μάλιστα το ερώτημα είναι ακόμα μεγαλύτερο για το αν μπορούμε πραγματικά να τα υποστηρίξουμε σαν χώρα. Βρισκόμαστε σε κομβικό γεωγραφικό σημείο, η γη παραμένει οικονομική, η πολιτεία ενισχύει αυτές τις προσπάθειες. Όμως υπάρχουν προκλήσεις που πρέπει να απαντηθούν. 3 βασικές κατά τη γνώμη μας. Η πρώτη είναι οι αδειοδοτήσεις. Θα πρέπει να αποφύγουμε τις καθυστερήσεις λόγω γραφειοκρατίας που θα μπορούσαν να αποθαρρύνουν τις επενδυτές. Το δεύτερο μεγάλο θέμα είναι η κάλυψη με ενέργεια των κέντρων δεδομένων. Τα κέντρα είναι μεγάλοι καταναλωτές ενέργειας και μάλιστα στα αρνητικά της χώρας περιλαμβάνεται και το ότι το καλό μας κλίμα αυξάνει την κατανάλωση ενέργειας σε σχέση με τις χώρες της Βόρειας Ευρώπης. Στα θετικά της χώρας είναι ότι έχουμε μεγάλη παραγωγή από ΑΠΕ, από ανανεώσιμες πηγές, άρα θα μπορούσε τελικά το αποτύπωμα άνθρακα των κέντρων να είναι μηδενικό. Παραμένει όμως το κρίσιμο ερώτημα αν και κατά πόσο ο ΔΔΕ και ο ΑΔΜΕ θα καταφέρουν να ενισχύσουν εγκαίρως τα δίκτυά τους για να ηλεκτροδοτήσουν αυτές τις αναπτύξεις. Και αυτό είναι και το κύριο ερώτημα των επενδυτών. Η τρίτη πρόκληση είναι οι κοινωνικές αντιδράσεις. Τα κέντρα δεδομένων θα δημιουργήσουν νέες θέσεις εργασίας, θα βοηθήσουν τον ψηφιακό μετασχηματισμό της χώρας, όμως παρόλα αυτά δεν έχουν γίνει γενικώς αποδεκτές από την κοινωνία. Και ο βασικός λόγος είναι ότι όταν αναπτύσσεται ένα κέντρο κοντά στον αστικό ιστό, γύρονται ερωτήματα σε σχέση με το περιβαλλοντικό αποτύπωμα του κέντρου. Στην πράξη αυτό δεν ισχύει ή μπορεί να αντιμετωπιστεί. Θα φέρω σαν παράδειγμα το κέντρο στο οποίο απασχολούμαστε εμείς, το οποίο με τα μέτρα ηχοπροστασίας που θα ληφθούν θα επιτύχει η ηχητική στάθμη θορύβου 32 φορές μικρότερη από την επιτρεπόμενη σε κατοικημένη περιοχή. Ωραία. Θα ήθελα να βάλουμε μία άνω τελεία και να εξειδικεύσετε αυτό στην επόμενη ερώτηση που θα σας κάνω. Πολύ ωραία. Κύριε Νικολόπουλε, θέλω να μας πείτε και εσείς τις προκλήσεις που αντιμετωπίζετε στα data centers, πώς τις αντιμετωπίζετε, ποιες λύσεις δίνετε. Διάβασα πρόσφατα ότι η υπερβάλλουσα ζέστη που βγάζουν τα data centers στη Φιλανδία αντιμετωπίζεται με διοχέτευση αυτής της ζέστης σε θέρμανση στα σπίτια. Εδώ εμείς στην Ελλάδα τι κάνουμε? Αυτού του είδους η διοχέτευση ενέργειας είναι στα πλαίσια κέντρων δεδομένων που συζητάμε ήδη. Αυτό που κατασκευάζουμε σήμερα διοχετεύει τη θερμότητα στον αέρα. Για να αποφύγουμε τη θερμική νησιδοποίηση, προχωράμε σε άλλα μέτρα που έχουν να κάνουν κυρίως με πολύ έντονη φύτευση. Τώρα, όσον αφορά τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε, θα αναφερθώ κυρίως στο κέντρο δεδομένων που κατασκευάζουμε αυτή τη στιγμή, στο οποίο είχαμε εμπλοκή και στην αδειοδότηση και στην κατασκευή. Για να καταλάβουμε το μέγεθος των προκλήσεων στην αδειοδότηση, θα πρέπει να συνυπολογίσουμε 2 πράγματα. Το τα κέντρα δεδομένων είναι από τη φύση τους πολυσύνθετες κατασκευές, κτηριακές, ηλεκτρομηχανολογικές, ενεργειακές, και ότι σαν κατασκευή είναι νέα πραγματικότητα για τη χώρα και για τον τεχνικό κόσμο, αλλά και για τις υπηρεσίες. Έτσι, είχαμε να αντιμετωπίσουμε ένα πολύπλοκο θεσμικό πλαίσιο, να συντονιστούμε με πάρα πολλές υπηρεσίες και παράλληλα να καλύψουμε και τις ανάγκες του πελάτη. Πώς το αντιμετωπίσαμε? Το αντιμετωπίσαμε κυρίως επενδύοντας σε καλή γνώση πολεοδομικής και περιβαλλοντικής νομοθεσίας, σε πολύ καλή οργάνωση του φακέλου του έργου και σε συνεχή επαφή με τις υπηρεσίες της χώρας.
Η καλή οργάνωση και η τεχνογνωσία ήταν αυτά που ήταν ο καθοριστικός λόγος για τον οποίο μια πολυεθνική μας εμπιστεύτηκε το έργο. Στη φάση της κατασκευής, οι προκλήσεις είναι και αυτές πολλές. Η κατασκευή ενός data center διέπεται από διεθνή πρότυπα. Άρα η βασική πρόκληση της ομάδας μας ήταν να μάθουμε και να εφαρμόσουμε αυτά τα πρότυπα και νομίζουμε τα καταφέραμε. Αναγκαστήκαμε με την καλή έννοια να συνάψουμε ευρωπαϊκές συνεργασίες, κυρίως για να μπορέσουμε να ενσωματώσουμε τεχνολογία εχμής, αλλά και για να συγκρίνουμε τις μεθόδους μας με τις βέλτιστες πρακτικές της αγοράς. Παρά τις αντικειμενικές δυσκολίες, εκτιμούμε ότι το αποτέλεσμα μας δικαιώνει, γιατί και από πλευράς ποιότητας, κόστους, αλλά και χρόνου, είμαστε σε επίπεδα καλύτερα από τα συμφωνημένα με τον πελάτη. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω ότι δεν είναι ένα ακόμα έργο για μας, αλλά για την εταιρεία μας είναι μια πρόκληση να αποδείξουμε ότι μπορούμε να υποστηρίξουμε σύνθετα έργα διεθνών προδιαγραφών όπως τα κέντρα δεδομένων. Κύριε Πετρίδη, κύριε Παπούλη και κύριε Νικολόπουλου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την ενδιαφέρουσα κουβέντα.